Η Αθήνα προ-AIDS ήταν ένας ερωτικός παράδεισος. Υπήρχε πολύ φλερτ στον δρόμο. Ήταν πραγματικά μια πολύ έντονη έξαρση ερωτισμού. Και μετά ήρθε το AIDS. Τρόμος, πόνος, λιώσιμο και θάνατος. Δεν είναι ωραία συνταγή. Τα πρόσωπα εκείνων που περίμεναν το τέλος τους είναι εκείνο που με συγκλώνησε. Οι φίλοι που έχασα. Δεν μπορούσα να το διαχειριστώ εύκολα. Ήταν σοκαριστικό να βλέπεις νέους ανθρώπους έτσι να λιώνουν μπροστά σου. Όταν ήρθε το AIDS, άλλαξε η ζωή μας. Άλλαξε ο τρόπος που ζούσαμε στην κυριολεξία. Δεν είχα ιδέα. Νόμιζα ότι δεν αφορά κανέναν. Είναι ένας ιός ο οποίος παρουσιάστηκε και θα φύγει. Εγώ το έμαθα πολύ νωρίς. Πολύ νωρίς πέθανε και ένας σύντροφός μου. Πολύ νωρίς πέθαναν πάρα πολλοί άνθρωποι γύρω μου. Και ήταν σαν να περίμενες κάτι. Τα πρώτα χρόνια ήταν δραματικά για μας, γιατί δεν είχαμε πολλά όπλα. Πολύ γρήγορα η νόσος προχωρούσε. Επίσης, ερχόντουσαν οι ασθενείς, επειδή δεν υπήρχε τότε πρώιμη διάγνωση, ερχόντουσαν σε όψιμα, στη τελευταία στάδια της νόσου. Και έτσι είχαμε ανθρώπους που σε λίγους μήνες, σε 6 μήνες, τους χάναμε. Παιδιά που ήταν στον ανθό της νιώτης τους. Δεν προλαβαίναμε ούτε εμείς ούτε αυτοί να το συνειδητοποιήσουμε. Το μόνο που μπορούσαμε να κάνουμε είναι να πηγαίνουμε στα νοσοκομεία για να είμαστε λίγο κοντά τους, γιατί οι περισσότεροι δεν είχαν οικογενειακή συμπαράσταση. Η οικογένειά σου, οι γονείς σου, οι συγγενείς σου πώς αντιμετώπισαν? Πάρα πολύ άσχημα. Μπορώ να σου πω ότι πια είχαν το δικό τους πυρούνι, το δικό τους πιάτο, το δικό τους ποτήρι. Όταν σου είπα ότι με φορές το χέρι τους επάνω μου δεν το ξέχασα. Ούτε να με αγγίξουνε. Ξάπλωσα του αδελφού μου το κρεβάτι και με πέταξα τα σεντόνια. Όσοι πάσχουν από αυτή την αρρώστια είμαστε καταδικασμένοι ζωντανοί. Αυτοί που ξέρουν ότι είμαστε φορείς σταματήσανε ακόμα και τις κοινωνικές επισκέψεις στο σπίτι. Ο κόσμος τρόμαξε. Και ήταν και πάρα πολύ ορατή η φθορά στο ανθρώπινο κορμί. Πολλοί βάζαν τη φωτογραφία τους δίπλα για να τους θυμούνται πώς είναι. Αν ερχόταν κανείς να τους δει. Δεν γνωριζόντουσαν. Είχαμε ανθρώπους που μας κρατάγανε το χέρι και λέγανε «Γιατρέ, προσπάθησε να κάνεις κάτι, βοήθησέ με». Του κρατούσαμε το χέρι και του λέγαμε τα αστεία που λέγαμε παλιότερα. Και τώρα όταν τους θυμόμαστε τα ίδια αστεία λέμε. Εκείνο που μου έμεινε πιο έντονα είναι όταν έμπαινε το καρότσι με τον νοσοκόμο να πάρει έναν νεκρό και σηκωνόντουσαν όλοι και έκαναν το σταυρό τους με ευλάβεια και αναρωτιόντουσαν ποιος θα είναι ο επόμενος. Ο φόβος δεν με ακούμπησε καθόλου ποτέ. Αλλά ήταν η μεγάλη μου στενοχώρια, γιατί από ό,τι ξέραμε έφευγαν σε 10-15 μέρες. Το Βασίλη τον κράτησα στη ζωή 9 μήνες. Μήπως βρεθεί κάποιο φάρμακο. Δάλλως θα ήταν ευτυχία να είχε φύγει από τις πρώτες στιγμές. Το μεγάλο πρόβλημα ήταν ότι είχαν συνδέσει το HIV με τους ομοφυλόφιλους. Οι δύο ρατσισμοί μαζί. Εδώ οι γιατροί δεν πηγαίνανε στις μονάδες, οι γιατροί, να πάρουν ειδικότητα γιατί τους λέγανε αδερφές. Όποια συζήτηση γινότανε, το θέμα δεν είναι αν είσαι ορθωτικός. Μα και εκεί γι' αυτό πεθαίνουν οι άνθρωποι. Για τον ρατσισμό. Ήτανε πόσο αδερφή είσαι και αν είσαι. Πεθαίναν στο σπίτι και δεν πηγαίναν στα νοσοκομεία. Από ντροπή μην τους πούν ομοφυλόφιλους. Μιλούσαν τα μέσα για μία νόσο η οποία ήταν των ομοφυλοφίλων. Χρησιμοποιούσαν άλλες λέξεις. Και επίσης μία νόσος για την οποία θα θέλανε όλοι οι άρρωστοι να πάνε σε ένα νοσοκομείο μόνο. Για σπιναλόγγες μιλούσανε. Οι ειδήσεις ήταν μόνο ότι κολλάτε πεθαίνετε. Με φρικτό τρόπο. Και ντρέπεται και ο κόσμος για εσάς. Και πρέπει να ντρέπεστε κι εσείς. Και έτσι κόλλησε όλος ο κόσμος. Εμένα με αντιμετωπίζανε σαν ό,τι χειρότερο υπάρχει. Φτάσανε σε σημείο
λένε ότι μη πάρετε ρούχα από το μαγαζί του Μπιλιμπό, θα κολλήσετε κάτω. Ένα βράδυ ιδρύθηκε η ελληνική ΑΚΤΑΠ. Θυμήθηκα τον Γρηγόρη τον Βαλιανάτο που μου είχε πει και για το AIDS τι κάνουμε. Τον πήρα λοιπόν τηλέφωνο, του λέω Γρηγόρη, τι λες να κάνουμε μια ακτιβιστική οργάνωση. Μου απάντησε μονολεκτικά, καλή αρχή φιλενάδα. Με την Ντέζη και την Πάολα και την Μελίνα Μερκούρη πήγαμε στην έδρα ανταποκριτών ξένου τύπου και φέραμε στην Ελλάδα την ιδέα silence equals death αυτής της Ανάστασης. Η δράση καταπολεμά τα δάκρυα και η σιωπή είναι θάνατος. Η σιωπή είναι θάνατος. Οπότε νομίζω ότι νιώθουμε όλοι, όλες και όλα πόσο σημαντικό, πόσο σπουδαίο είναι ότι δεν σιωπούμε. Είμαστε σήμερα εδώ και μιλάμε πολύ δυνατά από μια πολύ μεγάλη σκηνή, γεμάτη με πάρα πολύ κόσμο, με μικρόφωνα, σε ζωντανή αναμετάδοση. Μιλάμε χωρίς ντροπή, χωρίς φόβο, χωρίς στίγμα, χωρίς προκατάληψη. Μιλάμε για τον HIV και αυτό είναι κάτι που είναι ίσως το πιο σπουδαίο και σημαντικό που μπορούμε να μοιραστούμε σήμερα εδώ. Αυτό είναι το I'm Positive και έχει στον πυρήνα του την ενσυναίσθηση. Είμαι η Λιδία. Θα συντονίσω λίγο τη συζήτηση εδώ σήμερα. Θα ήθελα όμως να χαρίσουμε ένα πολύ δυνατό χειροκρότημα, πολύ ζεστό, στην φετινή μου συμπαρουσιάστρια, την Κάθριν Ράιλι. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Λιδία μου. Σας ευχαριστώ όλους, όλες και όλα. Νιώθω ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που βρίσκομαι εδώ στη σκηνή του Ιδρύματος. Με μεγάλη περηφάνεια θα πω ότι είμαι η πρώτη τρανς παρουσιάστρια στην ιστορία της στέγης μας. Και επειδή εδώ στη στέγη μας αρέσει να μοιραζόμαστε σπουδαίες ιστορίες ανθρώπων, θα ήθελα κι εγώ να μοιραστώ τη δική μου ιστορία. Είχε έρθει η ώρα να μιλήσω στον μπαμπά μου, να του πω ποια είμαι, να του πω ότι είμαι μια γυναίκα. Αποφάσισα λοιπόν να κάνω τα μαλλιά μου, να κάνω το μακιγιάζ μου, έβαλα το αγαπημένο μου φόρεμα, παίρνω τηλέφωνο τον μπαμπά. Μπαμπά μου, θέλω να σου πω κάτι σημαντικό. Τι έπαθες, παιδί μου? Αχώθηκε κατευθείαν. Του λέω, μην αγχώνεσαι, μπαμπά. Θέλω να έρθεις σπίτι να με δεις. Ήρθε λοιπόν ο πατέρας μου, μπήκε μες στο σπίτι και αντίκρισε αυτή που πραγματικά ήμουν. Μια γυναίκα, το παιδί του. Έκατσε λοιπόν δίπλα μου ο μπαμπάς μου. Ένας άνθρωπος αμόρφωτος, αλλά καλοσυνάτος, ο οποίος ήθελε να μάθει. Έκατσα και του εξήγησα τα πάντα, μοιράστηκα τα βιώματά μου, του εξήγησα τι θα πει να είσαι μια τρανς γυναίκα. Και ο μπαμπάς μου μ' αγκαλιάζει και μου λέει, εγώ, λέει, θα είμαι στο πλευρό σου επειδή σε αγαπάω και σε στηρίζω. Έχουμε δύσκολο δρόμο μπροστά μας, αλλά σε καταλαβαίνω. Ο μπαμπάς μου λοιπόν σηκώθηκε και έκανε 2 βήματα πιο εκεί. Κοιτάζω τον μπαμπά μου, του λέω, μπαμπά, ξέχασες να μου κάνεις μια σπουδαία ερώτηση. Μου λέει, τι δεν σε ρώτησα? Το όνομά μου. Και του λέω, μπαμπά μου, πήρα το όνομα της γιαγιάς Κατερίνας, της μητέρας σου. Πάντα συγκινούμαστε στο positive. Το πρώτο 1,5 λεπτό δεν ξέρω αν το έχουμε καταφέρει άλλη χρονιά. Ναι. Την έκτη το καταφέραμε. Γιόρταζες κιόλας. Γιόρταζα κιόλας. Να πούμε χρόνια πολλά στην Κατερίνα μας. Ευχαριστώ πολύ. Και εκεί ο Βασίλης ο Μπίμπας μας μεταδίδει live στο TikTok, από το οποίο νομίζω μας βλέπουν οι γονείς του σε live μετάδοση. Μαμά, παπά και μπαμπά, με βλέπετε. Σας φιλώ.
Ένα χειροκρότημα και στην Σοφία Ρομπόλη που είναι πάντα εδώ. Και είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε, λοιπόν. Είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Το έκτο I'm positive. Με πολύ βασική έννοια στον πυρήνα του, την ενσυναίσθηση. Είμαι η Λιδία. Δεν είμαι οροθετική. Θα μπορούσα βέβαια και να είμαι. Αν ήμουν, θα με κάνετε παρέα. Θα με παίρνατε στη δουλειά σας. Είμαι η Catherine. Είμαι trans γυναίκα. Αλλά αν δεν ήμουν, δεν θα με κάνετε πιο εύκολα φίλοι. Δεν θα είχα λιγότερα προβλήματα στη δουλειά. Χωρίς αλλά, χωρίς ντροπή, χωρίς στίγμα. Είμαστε εδώ ως οι παρουσιάστρες του φετινού I'm Positive. Είμαστε θετικές στην ορατότητα, τη συμπερίληψη, την αγάπη. Και επειδή θα υποδεχτούμε τους καλεσμένους μας, ένα θερμό χειροκρότημα για τους Νίκος Δέδες, Κατερίνα Ταρλή, Μάριος Ατζέμης, Γρηγόρης Βαλιανάτος, Ιάσονας Μαρινόπουλος, Μίνα Ψυχογιού, Ανδρέας Μαζαράκης και Μωράν Πέρες. Περάστε παρακαλώ, περάστε. Καλώς ήρθατε. Πολύ ωραία. Μπορούμε να καθίσουμε για να ξεκινήσουμε και... Περίμενε, να το βγάλω αυτό live λίγο. Κάτι θα κάνουμε τώρα. Λίγο. Κάτι θέλει να πει η Κάθριν. Θέλω να πω κάτι, αλλά αφού είμαστε live να μην το γιορτάσουμε και να το ευχαριστηθούμε. Για να δούμε και ένα POV σκηνής. Λοιπόν, καταρχάς, όπως γνωρίζετε οι περισσότεροι, έχετε κάτι μπλουζάκια στις καρέκλες σας. Δεν είναι απλά ένα σουβενίρ. Φέτος είμαστε όλα μας θετικά. Τι σημαίνει αυτό? Φοράμε τα μπλουζάκια μας. Και όποιο παιδάκι δεν έχει μπλουζάκι, να μας το πει να του δώσουμε ένα. Μην ανησυχείτε. One size fits all. Σίγουρα σας κάνει. Είμαστε όλα μας I'm positive. Και φυσικά φοριέται και καλοκαίρι και χειμώνα. Λοιπόν, επιστρέφω αυτό. Ναι. Δώστε μπλουζάκια σε όποιον δεν είναι. Μπράβο. Όποιος δεν έχει μπλουζάκι να σηκώσει το χέρι του. Από εδώ. Ένα μπλουζάκι παρακαλώ. Πού έχω? Από εκεί, εδώ. Εκεί. Ωραία. Είναι και τα φώτα. Όποιος άλλος δεν έχει μπλουζάκι να σηκώσει το χέρι του. Α, το βλέπετε το θέμα. Ναι. Είναι υπέροχο. Εκεί, αυτό. παρακαλώ. Λοιπόν, και καθώς ντυνόμαστε ακόμα και προετοιμαζόμαστε, να ξεκινήσουμε. Μπορούμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με αυτό το υπέροχο θέαμα που έχουμε μπροστά μας. Γρηγόρη, να ξεκινήσω με σένα. Κατά πρώτον, συγγνώμη, πριν ξεκινήσω, να πω ότι αυτά το πολύ ωραίο υλικό που είδαμε στο ξεκίνημα είναι ένα μικρό κομμάτι από ένα πολύ μεγαλύτερο ντοκιμαντέρ που φτιάχνεται αυτή τη στιγμή, είναι work in progress, με αφορμή τα 40 χρόνια από την εμφάνιση του πρώτου κρούσματος HIV στην Ελλάδα. Σε ένα λίγο καιρό θα μπορέσουμε να το δούμε ολόκληρο. Θέλω να δώσω τα συγχαρητήριά μου στον Άρη Δόριζα, στη Whatever Productions και σε όλους τους συντελεστές αυτού του έργου, από το οποίο πήραμε μόνο μια μικρή εικόνα και μια μικρή δόση από Γρηγόρη Βαλιανάτο. Θα ήθελα να ξεκινήσω μαζί σου. Και εγώ θα ήθελα να ξεκινήσω μαζί σου. Ωραία, πάμε λοιπόν να το ξεκινήσουμε. Θέλεις να... Για τα 40 χρόνια που λέγαμε. Όχι, δεν είναι. Ήλπιζα αυτό, δεν θα πεις για τα 40 παλικάρια. Αλλά εντάξει, προχωράμε. Λιδία, ναι. Επειδή δεν προβλεπόταν να είμαι ζωντανός και οι περισσότεροι από αυτούς που είναι εδώ, και επειδή είμαστε μια μεγάλη αγκαλιά και επειδή εμείς χειριζόμαστε όλη αυτή την υπόθεση για όλα αυτά τα χρόνια, πιστεύω ότι πρέπει να ξεκινήσουμε ενθυμούμενοι και τιμώντας όλους αυτούς που ήθελαν να είναι σήμερα μαζί μας και δεν μπόρεσαν. Άρα πρέπει να σηκωθούμε και να τηρήσουμε 1 λεπτού σιγή.
Ευχαριστώ πολύ. Είναι ένα roller coaster συναισθημάτων σήμερα. Μ' αρέσει που ήταν έτσι. Όπως ακούσαμε λοιπόν και μοιράστηκες μαζί μας και στο υλικό που είδαμε νωρίτερα, έζησες το ζόφο, κατά πρώτον, ναι, το ζόφο των πρώτων ημερών. Φανταζόσουν πριν 40 χρόνια ότι θα ήσουν σήμερα σε μια αίθουσα γεμάτη με άτομα που θα φοράνε και με τόση έτσι, καλή διάθεση, θετική φωνή, το unpositive σε ένα μπλουζάκι? Όχι. Όπως έλεγα σε αυτόν τον κόσμο και όπως λέω όλα αυτά τα χρόνια, σηκώσαμε ένα βάρος. Σηκώσαμε για ολόκληρη την κοινωνία ένα θέμα που δεν ήθελε να το συζητάει. Δεν ήθελε να το βλέπει, δεν ήθελε να υπάρχει. Ήθελε να το ξεχάσει, ήθελε να το αποδώσει σε κάποιες και κάποιους που δεν είχαν ουσιαστική σχέση. Ήθελε να απαλλαγεί από ένα αμάρτημα, ήθελε να μην μιλήσει για το σεξ. Ήθελε να διατηρήσει τις ενοχές για το σεξ. Και χωθήκαμε, γιατί μας έχωσαν, και νομίζω ότι αυτή η τεράστια ομάδα των ανθρώπων, για όλα αυτά τα χρόνια, χειριστήκαμε αυτό το θέμα και εμείς ζητούσαμε να γίνουν πράγματα. Γιατί οι ίδιοι θέλανε να κοιμηθούν και να ξυπνήσουν και να μην συμβαίνει τίποτα. Δεν θέλω να σας μαυρίσω την καρδιά, νομίζω ότι ο καθένας μπορεί να τα βρει αυτά. Και είναι η ιστορία μας. Και είναι η ιστορία μας γιατί πρέπει από την ιστορία να μαθαίνουμε. Εγώ νομίζω ότι από αυτή την ιστορία βγαίνουμε δυνατότεροι. Ξέρουμε μερικά πράγματα, έχουμε τη δυνατότητα να μιλάμε ειλικρινά, κάναμε και τους άλλους να μιλάνε πιο ειλικρινά. Και νομίζω ότι είμαστε λίγο πιο προετοιμασμένοι για την επόμενη γκάφα, για την επόμενο ρατσισμό, για το επόμενο στίγμα. Νομίζω όμως ότι είναι γενναίο, και βλέποντας και όλο αυτόν τον κόσμο και όλα αυτά τα χρόνια, να ξεκινήσω εγώ τουλάχιστον λέγοντας ορισμένα ευχαριστώ. Λέγοντας ορισμένα ευχαριστώ από τους ανθρώπους που μπήκανε σε σακούλες μαύρες και λέγοντας ευχαριστώ από τους ανθρώπους που ζήσαμε και είμαστε εδώ. Νομίζω ένα μεγάλο ευχαριστώ ξεκινάει από τους γιατρούς που αντίθετα από το κυνήγι που τους κάνανε στην αρχή για να μην ασχοληθούν με εμάς, έβγαλαν τα σκάφανδρα και μας πλησίασαν εκεί, λίγο πριν το τέλος. Και έδωσαν και το φαΐ με περισσότερη κίνηση και λιγότερη αποστροφή. Πρέπει να ευχαριστήσουμε ακόμα και μερικούς παπάδες που μας διάβασαν πριν μας τσιμεντώσουν. Πρέπει να ευχαριστήσουμε και πολλούς ανθρώπους που βρήκαν το θάρρος να κάνουν οργανώσεις. Να τους ζητήσουν συλλογικά, να χτυπηθούμε κάτω και να βοηθήσουμε να οργανωθούν οι μονάδες, οι πολιτικές, η επικοινωνία, η παιδεία, η εκπαίδευση, όλα αυτά που δεν ήθελαν να τα κάνουν. Δεν θα ξεχάσω ποτέ ότι προκειμένου να βγει ένα φυλάδιο για τους γκέι στην Ελλάδα, χρειάστηκε να φύγουμε από τον κελπνό, να κάνουμε αποχή, να απέχουμε για να πιέσουμε να δώσουν αυτά τα πράγματα. Έτσι, νομίζω ότι η ελπίδα της Μέρις Άντζελ είναι δίκαιο να θυμηθούμε. Το κέντρο ζωής και καταρχήν έμπνευσης, μετά όχι έμπνευση. Το AIDS προστασία, το AIDS αλληλεγγύη. Η γενναία ACT UP, η θετική φωνή, που πήρε στα χέρια της όλο αυτό το θέμα και το πάει μέχρι να το φέρει και στο φως, αλλά και μέχρι να γίνει μια χρόνια αρρώστια αυτό που ζούμε τώρα. Και αν σκεφτεί κανείς την ιστορία των δραμάτων, την ιστορία των μεγάλων δυστυχιών, αυτή η ιστορία στα 40 χρόνια έχει να λέει και έχει να νικάει. Και αυτό έχει εξαιρετική σημασία. Νομίζω ότι όλοι μας έχουμε γίνει σοφότεροι. Νομίζω ότι όλοι ξέρουν να μιλάνε λίγο πιο ειλικρινά. Νομίζω ότι το σεξ έχει γίνει η χαρά της ζωής και εμείς τουλάχιστον έχουμε και βοηθηθεί και πολύ τεχνικά και πολύ πρακτικά. Δεν το διαθεραπεύσαμε, αλλά έχουμε φάρμακα για πριν, για κατά, για μετά και βοηθιόμαστε. Έχουμε πολλά να κάνουμε, έχουμε περάσει το γκάβο, έχουμε γίνει πιο ειλικρινείς, έχουμε φέρει στο δικό μας μέρος τους ανθρώπους που φοβόντουσαν και ελπίζουμε.
Νομίζω αυτός ο χώρος που 6 χρόνια μας αγκάλιασε και θα ασχοληθεί με πολύ σοβαρά θέματα, θα έχει κάτι από την παρακαταθήκη αυτών των ανθρώπων και αυτών των ανθρώπων και εκείνων των ανθρώπων. Ναι, δεν ξέρω αν σε έχω ξαναδεί τόσο συγκινημένο σκηνή. Ναι, συγκινηθήκαμε. Είναι γεγονός, συγκινηθήκαμε. Θα προχωρήσουμε στον Ανδρέα μας. Λοιπόν, Ανδρέα, από την αδιαφορία στο τρόμο και το θάνατο και μετά στην ελπίδα, έχει ζήσει όλο αυτό το roller coaster. Το στίγμα όμως παραμένει και σε πολλές περιπτώσεις η αδιαφορία πλήττει το μεγαλύτερο σε ηλικία άτομα. Όλα αυτά τα χρόνια το στίγμα πραγματικά είναι αυτό που βαραίνει και που ήρθε μετά τα πρώτα χρόνια του θανάτου. Θα σας πω χαρακτηριστικά, 34 χρόνια πριν, σαν αυτές τις μέρες, χρειάστηκε να γίνει κατάληψη των γραφείων του Οδοντιατρικού Συλλόγου της Αθήνας, από την Πάολα και το κράξιμο της εποχής, για να αρχίσουν οι οδοντίατροι να μην ζητάνε το χαρτί του τεστ HIV για να κάνεις ένα απλό σφράγισμα. Στους γκέι άντρες και στις τρανς γυναίκες ήταν αδύνατο να πάνε σε έναν οδοντίατρο. Αυτά ήταν εκείνα τα χρόνια. Μέχρι το θρίαμβο της επιστήμης με τα φάρμακα και την αλλαγή που ήρθε. Όμως η γενιά η δικιά μας, εμένα του Γρηγόρη, των παλιότερων, ήταν μια γενιά που στερήθηκε το όνειρο. Δεν ξέραμε, θα ζήσουμε. Το μόνο που θα πω όμως, είναι ότι... ήρθε αυτός ο θρίαμβος που λέμε, ναι. Το 1997, τα πράγματα άλλαξαν και σήμερα έχουμε να διαχειριστούμε καινούργια πράγματα. Οι άνθρωποι που ζούμε με HIV μεγαλώνουμε, αντιμετωπίζουμε καινούργιες προκλήσεις, όπως αντιμετωπίζουν όλοι οι άνθρωποι της ηλικίας μας, της ηλικίας μου, και εμείς ίσως κουβαλάμε και το στίγμα και το τραύμα εκείνες τις εποχές. Μέσα από τη Θετική Φωνή, μέσα από άλλες ΛΟΑΤΚΙ οργανώσεις όπως είναι η Rainbow Seniors, προσπαθούμε να βοηθήσουμε αυτούς τους ανθρώπους, τους ΛΟΑΤΚΙ που έρχονται να μεγαλώσουν μόνοι τους, χωρίς κάποια υποστήριξη και το έχουν ανάγκη. Νομίζω αυτή είναι η πρόκληση, γιατί όλα τα άλλα ο θρίαμβος της επιστήμης τα έχει λύσει. Είπες για το θρίαμβο της επιστήμης, είχες και ένα πολύ ωραίο βίντεο, δεν το είδαμε, στο οποίο μας λες ο HIV σήμερα δεν σκοτώνει. Νομίζω ότι είναι μια ωραία στιγμή να αναφερθούμε και σε αυτό. Δηλαδή, είδαμε νωρίτερα μια εξίσωση που έλεγε σιωπή ίσον θάνατος. Τώρα έχουμε μια άλλη εξίσωση στα χέρια μας, εδώ και αρκετά χρόνια, που είναι το U equals U. Δηλαδή, για να το πω στα ελληνικά, μη ίσον μη. Τι σημαίνει αυτό? Ότι όταν ακολουθώ μια αντιρετροϊκή θεραπεία και ο ιός είναι μη ανιχνεύσιμος, μη ανιχνεύσιμο ίσον μη μεταδοτικό άτομο. Άρα δεν ανιχνεύεται, δεν μεταδίδω. Πήγαμε σε αυτή την πολύ φωτεινή εξίσωση που νομίζω είναι ένα game changer. Και για το κοινό μας που δεν γνωρίζει, όταν μιλάμε για U equals U, μιλάμε για undetectable, άρα untransmittable. Ναι, έπρεπε να το πω και στα αγγλικά, έχεις δίκιο. Ναι. Αλλά επειδή είσαι καθηγήτρια αγγλικών, ναι, καταλαβες. Δεν ήθελα να επισιάσω. Καταλαβαίνεις. Undetectable equals untransmittable. Yes, thank you very much. Yes, of course. Και τώρα, επειδή είναι το Ecton Positive, επειδή έχει έναν επαιτειακό χαρακτήρα, θα περάσω σε κάποια, όχι πλάνα αρχείου, σε ένα βίντεο αρχείο. Είμαι ο Μάριος και ζω με τον HIV τα τελευταία 10 χρόνια. Για πάνω από 2 δεκαετίες ήμουν χρήστης ιών και έτσι έμαθα από πρώτο χέρι πως το στίγμα και η περιθωριοποίηση σκοτώνουν πιο γρήγορα από κάθε ιό και κάθε ουσία. Σήμερα έχω δίπλα μου την κοπέλα μου και αυτό μου δίνει δύναμη. Και εγώ με τη σειρά μου προσπαθώ να δώσω ελπίδα σε όλους αυτούς που δεν έχουν το κουράγιο να ελπίζουν. Είναι ο Μάριος. Μας τα είχες πει πριν 2 χρόνια. Λιδία. Ναι. Το βίντεο γυρίστηκε στην πανδημία, όπου κάναμε έναν positive που μεταδόθηκε μόνο στο YouTube. Από τότε έχουν αλλάξει 2 πράγματα. Έχουν σταματήσει τα lockdowns και εγώ δεν έχω κοπέλα. Αυτό κάπως για να ελαφρύνω και αυτά τα τόσο συγκινητικά και συγκλονιστικά που ακούσαμε από τον Γρηγόρη και τον Ανδρέα.
αλλά και για να πούμε και εμείς κάποια πράγματα τα οποία μπορεί να είναι βαριά, αλλά πρέπει να τα αποκωδικοποιήσουμε και να τα πούμε με απλά λόγια. Στο βίντεο που είδατε, όσο εμείς ήμασταν στα παρασκήνια, σε εκείνο το κομμάτι που δείχνει το πρωτοσέλιδο για το θάνατο του Μπίλι Μπο, λέει ακριβώς από κάτω ότι πεθαίνει και ο Αλέξανδρος Ιόλας, ο Αλεξανδρινός Μεκκίνας της τέχνης, για τον οποίο έγινε μια συστηματική εκστρατεία σπήλωσης, smear campaigns τα λένε αυτά, που βασίστηκε στον ηθικό πανικό που εγείραν λαϊκιστές δημοσιογράφοι πάνω σε δύο θέματα, σεξ και ναρκωτικά. Το ίδιο συμβαίνει και σήμερα. Αντιμετωπίζουμε τους ίδιους τύπους ανθρώπων που μας στοχοποιούν και μας βάλουν με συκοφαντίες και στοχεύουν ξεκάθαρα στη βιωμένη εμπειρία που είχαμε στη χρήση. Δεν θα τους περάσει. Δεν θα τους περάσει. Απλά λέει. Ναι. Ήθελα να το πω αυτό, οπότε Λιδία, μετά από αυτή την μπομπόδη εισαγωγή μου μπορείς να περάσεις. Σε έχω σταματήσει εγώ ποτέ να πεις αυτό που λες? Όχι, βέβαια. Απ' την άλλη, λοιπόν, κάναμε establish ότι ο Μάριος είναι ελεύθερος κατά πρώτον. Ναι. Κατά δεύτερον, είσαι και στο πεδίο. Και έχεις πάρα πολλή εμπειρία σε όλα τα επίπεδα για τις πολιτικές για τη χρήση των ψυχοδραστικών ουσιών γενικά και για οροθετικά άτομα πιο συγκεκριμένα. Τι είναι αυτό που αποτυγχάνει σε αυτές τις πολιτικές? Κοιτάξτε, θα πρέπει πρώτα να κοιτάω εσάς, Λιδία, μην το πάρεις ως αγένεια. Όχι, παρακαλώ, το κοινό μας. Έχω φέρει και τις σημειώσεις μου για το λόγο ότι όταν μου λένε να μιλήσω για πολιτικές για τα ναρκωτικά, μιλάω γύρω στις 2,5 ώρες. Οπότε έχω κάνει κάποια bullet points, το οποίο είναι το πρώτο και πολύ βασικό. Πρέπει να ξέρουμε ότι έχουν βγει πολύ έγκριτες επιστημονικές έρευνες σε διακεκριμένα επιστημονικά journals έντυπα, οι οποίες αποδεικνύουν ότι η ποινικοποίηση, οι απαγορεύσεις, η εγκληματοποίηση και το κυνήγι κατά των χρηστών συνεισφέρουν πολύ παραπάνω στην εξάβλωση του HIV και των υπατήτηδων, γιατί αποτρέπουν τους ανθρώπους να προσεγγίσουν υπηρεσίες και συνεισφέρουν και πάρα πολύ παραπάνω στον περαιτέρω στιγματισμό. Αν θέλουμε κάποια στιγμή στη χώρα μας να κάνουμε μια σοβαρή και ουσιαστική συζήτηση για τις πολιτικές για τα ναρκωτικά, πρέπει να μιλήσουμε για αποποινικοποίηση και πρέπει επίσης να μιλήσουμε οπωσδήποτε για τη συμμετοχή της κοινωνίας των πολιτών και της ίδιας της κοινότητας των ενεργών και των πρώην χρηστών στη συμμετοχή, στο σχεδιασμό και την υλοποίηση των πολιτικών και των υπηρεσιών που σε μια τελική ανάλυση εμείς θα τις υποστούμε. Είναι μια οδηγία του Παγκόσμιου Οργανισμού Υγείας αυτή. Όσο και αν σας φαίνεται απίστευτο ότι οι οροθετικοί ενεργοί και πρώην χρήστες πρέπει να είναι συμμέτοχοι σε όλες αυτές τις διαδικασίες που μόλις σας ανέφερα. Και Λιδία, γνωριστήκαμε μέσα στην πανδημία, όπου ακολουθούσαμε τις οδηγίες του ΠΟΗ σαν Ευαγγέλιο. Αλλά αυτές οι οδηγίες του ΠΟΗ, επειδή μιλάνε για οροθετικούς χρήστες, τις έχουμε κάνει κουδελόχαρτο και δεν δίνει κανένα σημασία. Είναι κάτι δηλαδή που συμβαίνει στο εξωτερικό και σε αρκετές χώρες με τεράστια επιτυχία έχουμε το πορτογαλικό μοντέλο. Πρέπει να πω και κάτι άλλο. Στη χώρα μας παρατηρείται ένας ιδιαίτερα αυξημένος αριθμός θανάτων των ανθρώπων που κάνουν χρήση. Κάθε θάνατος από υπερβολική δόση είναι μια έκφραση της αποτυχίας των πολιτικών και τα ναρκωτικά μιας χώρας. Υπάρχει ένα μαγικό φάρμακο, η ναλοξόνη, το αντίδοτο στα οπιοειδή οπιούχα. Έχει ψηφιστεί νόμος που επιτρέπει την ελεύθερη διάθεσή της σε όλους και δεν έχει περάσει εδώ και 1 χρόνο η κοινή υπουργική απόφαση για να μας λύσει τα χέρια και για να μην θρηνούμε άλλους φίλους, γνωστούς, συγγενείς και ομότιμους. Κοίτα, εγώ χαίρομαι πάρα πολύ που αναφέρεις όλα αυτά τα ζητήματα, διότι αποδεδειγμένα υπάρχουν ζητήματα που έχουν τεθεί σε αυτήν εδώ τη σκηνούλα και έχουν πάρει με έναν τρόπο το δρόμο τους. Όσο μιλάμε, όσο το πολεμάμε, όλο και διεκδικούμε και κερδίζουμε. Είναι και ο σκοπός του I'm Positive. Γι' αυτό γίνεται αυτή η εκδήλωση. Χάρη στην εκδήλωση, στους καλεσμένους μας, όλοι μαζί, να ακουστεί η φωνή μας. Και γι' αυτό είπαμε ότι είμαστε όλοι και όλα θετικά. Και να πω κάτι τελευταίο, γιατί αυτή η εκδήλωση σήμερα, για όλους, όλες και όλα που μας βλέπετε αυτή τη στιγμή, έχει και ένα συμβολικό χαρακτήρα. Είναι σαν να μαζεύουμε ό,τι έγινε τα προηγούμενα χρόνια και να φέρνουμε την εμπειρία μας από το πεδίο και από τις πολιτικές. Θέλω να πω ότι είχαμε ένα σύνθημα εδώ στο Positive. Η επιστήμη έχει προχωρήσει, είναι καιρός να προχωρήσει και η κοινωνία. Η κοινωνία, όσον αφορά τον HIV, προχωράει. Αργά, αλλά σταθερά. Αλλά με το AIDS δεν θα τελειώσουμε ποτέ εάν δεν προσεγγίσουμε τις ανθρώπινες
στις ανθρωπιστικές πολιτικές για τα ναρκωτικά. Και αυτό είναι το πεδίο στο οποίο θα μαχόμαστε τα επόμενα χρόνια. Και η στέγη αυτή. Και η στέγη αυτή. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ, Μάρια. Ούσα τρανς γυναίκα, θα δηλώσω ότι με έχουν διώξει γιατροί από νοσοκομεία και θυμάμαι μια προσωπική εμπειρία που ήθελα μια απλή βεβαίωση ψυχιάτρου, καθώς θέλω να γίνω κι εγώ μητέρα για τεκνοθεσία και με διώξαν από το νοσοκομείο επειδή η ψυχίατρος θεωρούσε ότι δεν θα πρέπει μια τρανς γυναίκα να γίνει μητέρα. Αυτό τώρα το οποίο θέλω να τονίσω είναι ότι υπάρχουν όμως γιατροί που τιμούν τον όρκο τους, όπως η κυρία Ψυχογιού. Ευτυχώς που υπάρχουν και οργανώσεις όπως η Θετική Φωνή και δομές όπως το Checkpoint. Αγαπητή Μίνα, έχετε βοηθήσει πάρα πολλά άτομα που ζουν καθημερινά με τον HIV καθ' όλη τη διάρκεια της σταδιοδρομίας σας. Τελικά το στίγμα είναι πιο επικίνδυνο από τον ιό. Κάθριν, γιατί στιγματίζουμε? Το έχεις σκεφτεί? Στην ουσία έχουμε εκπαιδευτεί, έχουμε μεγαλώσει με το να στιγματίζουμε. Η κοινωνία μας είναι δομημένη με αυτόν τον τρόπο. Χωρίζουμε τους ανθρώπους σε δυνατούς και αδύναμους, σε φυσιολογικούς και μη φυσιολογικούς. Και μόνο από αυτό το διαχωρισμό, στην ουσία γεννιέται η σκέψη, το αίσθημα ότι εγώ διαφέρω από τους άλλους, είμαι κάτι διαφορετικό. Αυτή η δομή της σκέψης στην ουσία συμβάλλει στη βία. Γιατί προϋποθέτει ότι ένας άνθρωπος που είναι ο δυνατός μπορεί να τιμωρήσει τον αδύναμο. Μια τέτοια όμως ματιά στην ουσία παραβλέπει την κοινή μας ανθρωποσύνη και αναδεικνύει τις διαφορές μας. Το 2011 ζήσαμε στο νοσοκομείο μία τρομερή επιδημία στους HIV, στους χρήστες ενδοφλεβίων ναρκωτικών ουσιών. Έρχονταν στο νοσοκομείο άνθρωποι φαινομενικά πολύ διαφορετικοί από εμάς. Άστεγοι, βρώμικοι, με πληγές στο σώμα τους από την ενδοφλέβια χρήση. Έτσι, εκείνα τα χρόνια γνώρισα μία από τις πρώτες μου ασθενείς χρήστριες, τη Νίκη. Η Νίκη ήταν από εκείνες τις 12 οροθετικές γυναίκες οι οποίες εξετάστηκαν με τη βία, φυλακίστηκαν γιατί βρέθηκε θετική στον HIV, δεν τον γνώριζε και βγαίνοντας από τη φυλακή βρισκόταν και πάλι στο δρόμο. Εκεί εκδιδόταν, δεν ήταν σεξεργάτρια, εκδιδόταν για να έχει την τροφή της και τη δόση της. Βρέθηκε λοιπόν στο νοσοκομείο νοσηλευόμενη από μια σοβαρή λίμωξη. Και εκεί στο νοσοκομείο γνώρισε έναν άλλον άνθρωπο, έναν νοσηλευόμενο ασθενή και την οικογένειά του. Αυτή η οικογένεια, αυτοί οι άνθρωποι βοήθησαν την Νίκη και της έδωσαν μια δεύτερη ευκαιρία. Της έδωσαν στέγη και τροφή. Η Νίκη ξανααισθάνθηκε το νιάξιμο, αισθάνθηκε τη συναισθηματική και σωματική σιγουριά που έχουμε στην ουσία ανάγκη όλοι μας και άλλαξε στην ουσία τη ζωή της. Αυτή τη στιγμή ζει εκτός Αθηνών, μακριά από τη χρήση. Είναι ένας από τους πιο πραγματικά καθαρούς, χαρούμενους και παιχνιδιάρικους ανθρώπους που έχω γνωρίσει. Σαν τη Νίκη, έχω πολλές ιστορίες να σας διηγηθώ. Άνθρωποι πραγματικά τραυματισμένοι σε δυσλειτουργικές οικογένειες, μέσα σε κακοποιητικές σχέσεις, που στην ουσία η χρήση των ουσιών ήρθε να φέρει, αν το θέλετε, ένα βάλσαμο στη μοναξιά και στον πόνο που βίωναν. Και το ερώτημα είναι γιατί να στιγματίζουμε αυτούς τους ανθρώπους. Η επιστήμη για τον HIV έχει δώσει την απάντησή της. Είναι η αποτελεσματική θεραπεία. Και η μόνη απάντηση που έχουμε να δώσουμε σαν άνθρωποι για το στίγμα
είναι η προστασία των ανθρώπινων δικαιωμάτων, ο σεβασμός των ανθρώπινων δικαιωμάτων και η προστασία όλων αυτών των ευάλωτων ανθρώπων από τη βία και τη διάκριση στη φροντίδα. Πρέπει να μπορούμε να πούμε σε έναν άνθρωπο, αν το θέλετε απέναντί μας, ένα συνάνθρωπό μας, ότι μπορώ να σε πάω σε ένα κόσμο πέρα από το καλό και το κακό και εκεί θα σε συναντήσω. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Νομίζω ότι επειδή ο HIV είναι συνδεδεμένος με το σεξ. Κάπως σε πολλών ατόμων το μυαλό έχει ποινικοποιηθεί, έχει πάρει μια σχεδόν Θα συμφωνήσω σε αυτό. έννοια. Ως εκπαιδευτικός θα πω ότι στα σχολεία, εάν γίνεται το μάθημα σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης, πώς γίνεται και αν γίνεται, έχω μιλήσει άπειρες φορές με τους μαθητές μου, μου λένε «Κυρία, δεν μας λένε τίποτα. Δεν εξηγούν πράγματα που θα έπρεπε να εξηγούν και εδώ θα σταθούμε στο κομμάτι της μόρφωσης. Επειδή μέσω της μόρφωσης θα καταργηθεί το στίγμα. Και γι' αυτό είμαστε όλοι εδώ σήμερα, για να προωθήσουμε αυτό το μήνυμα της αγάπης, της ενσυναίσθησης που ανέφερε και η Λιδία προηγουμένως. Πρέπει να συμπαραστεκόμαστε στους ανθρώπους μας και όχι να τους δείχνουμε με το δάχτυλο. Κοίτα, είναι θέμα προσέγγισης, είναι θέμα αντίληψης. Ναι. Και είχα την τιμή να ακούσω κάτι πάρα πολύ, κατά τη γνώμη μου, εύστοχο, κάποια προηγούμενη χρονιά εδώ, από τη Μαρία Γκίκα, μια νοσηλεύτρια, πρώην θεολόγο, νυν νοσηλεύτρια, το οποίο είναι, το έχουμε να το δούμε, είναι το εξής. Θέλω να σας πω γιατί είμαι εδώ. Γιατί από θεολόγος έγινα νοσηλεύτρια. Γιατί γνώριζα πάντοτε μέσα από τη βίβλο ότι η ασθένεια, η οποιαδήποτε ασθένεια, είναι φυσικό κακό και ποτέ ηθικό κακό. Για να σπάσουμε τα ταμπού και τις ενοχές. Χαλελούια! Η ασθένεια λοιπόν είναι φυσικό κακό και όχι ηθικό κακό. Το κρατάω αυτό από την ημέρα που το άκουσα, lives rent free που λένε, thank you very much, στο μυαλό μου. Και τώρα μια ερώτηση για τον Νίκο Δέδε, της θετικής φωνής. Πολύ απλή θα την κάνω και πολύ έτσι, ουσιαστική. Πώς και γιατί φτιάξατε τη θετική φωνή? Σας ευχαριστώ. Η Ελλάδα είναι μια χώρα αντιφάσεων. Ικανή για τα καλύτερα, αλλά και άλλα τα οποία μας ντροπιάζουν και κρατούν την κοινωνία και την χώρα μας χωρίς την εξέλιξη που θα θέλαμε. Αυτή την περίοδο γίνεται ένας δημόσιος διάλογος για την ισότητα στο γάμο, όπου ακούμε ακριβώς τέτοια πράγματα τα οποία μας κάνουν να ντρεπόμαστε για κάποιους από τους ανθρώπους που τοποθετούνται. Στο χώρο του HIV είχαμε και έχουμε καταπληκτικούς γιατρούς, πρόσβαση στα καλύτερα φάρμακα, όμως τα άτομα που ζουν με HIV, αλλά και οι ομάδες που είναι ευάλωτες στον HIV, όπως ακούσατε ήδη, αντιμετωπίζουμε έντονο στίγμα και διακρίσεις. Εδώ περιέργως θα έλεγα ότι η πολιτεία διαχρονικά και τα κόμματα, εκπρόσωποι των οποίων είναι σήμερα μαζί μας, όπως και εκπρόσωπος του Πρωθυπουργού, στο χώρο του HIV δεν αντιπαλευόντουσαν το ένα το άλλο και δεν κάνανε μικροπολιτική. Ως προς αυτό σταθήκαμε τυχεροί και πάρα πολλά δόθηκαν για τους ανθρώπους που ζούσαν με HIV. Αλλά όταν το 24% των Ελλήνων πιστεύει ότι μπορούν να κολλήσουν HIV από τα τσιμπήματα κουνουπιών, όταν το 41% πιστεύει ότι μπορούν να κολλήσουν από κοινή χρήση τουαλέτας και όταν ένα 68% λένε ότι δεν θα κάνουν σχέση με έναν οροθετικό, δεν αποτελεί έκπληξη να ακούσετε ότι το 20% των ανθρώπων που ζουν με HIV δεν το έχουν πει ούτε σε έναν άνθρωπο στην οικογένειά τους. Και ένα άλλο 24% το έχουν πει σε έναν ή δύο. Δηλαδή το 44% σχεδόν δεν μπορούν να το πούνε ότι είναι οροθετικοί. Και η θετική φωνή ακριβώς φτιάχτηκε για να πούμε στους άλλους, αλλά και στους ίδιους τους οροθετικούς, ότι δεν έχουμε τίποτα να ντρεπόμαστε και δεν έχουμε τίποτα να κρύψουμε. Αυτό βέβαια μπορεί εύκολα να το λέει κάποια η οποία δεν φοβάται να χάσει την εργασία της ή κάποιος
ο οποίος δεν αντιμετωπίζει ήδη διακρίσεις και προκαταλήψεις μέσα στην ίδια την οικογένεια. Γιατί ακριβώς αυτές είναι οι ευάλωτες ομάδες στον HIV. Και ποιες είναι αυτές? Είναι οι σεξεργαζόμενοι που δεν μπορούν να διαπραγματευτούν τη χρήση του προφυλακτικού, είναι οι χρήστες ψυχοδραστικών ουσιών που δεν έχουν πρόσβαση σε ασφαλή μέσα χρήσης, είναι οι πρόσφυγες και οι μετανάστες που δεν έχουν πρόσβαση σε υπηρεσίες ενημέρωσης, εξέτασης, περίθαλψης και σίγουρα όχι στη γλώσσα τους. Είναι τα γκέι, τα queer, τα trans αγόρια και κορίτσια, άντρες και γυναίκες που δεν έχουν το ίδιο δικαίωμα στον έρωτα, στο σεξ, στην αγάπη και στην οικογένεια. Αυτοί λοιπόν αυτές οι ομάδες και οι οροθετικοί 40 χρόνια πριν, το 1983, στην Αμερική, στο Denver, μαζεύτηκαν πριν ακόμα γνωρίσει ακριβώς πώς μεταδίδεται το HIV, τότε μιλούσαμε μόνο για άτομα που ζούσαν με AIDS, και κάνανε μία διακήρυξη. Και λέγανε ότι δεν θέλουμε να μας αποκαλείτε θύματα του AIDS. Γιατί κάτι τέτοιο υποδηλώνει μία ήττα και υποδηλώνει ότι είμαστε αβοήθητοι. Είμαστε άτομα που ζούμε με AIDS. Επίσης, αυτό το οποίο απαιτούμε είναι να συμμετέχουμε σε όλα τα επίπεδα όπου παίρνονται αποφάσεις για τη ζωή μας. Τίποτα για εμάς, χωρίς εμάς. Θεωρώ ότι αυτή είναι μία από τις μεγαλύτερες παρακαταθήκες του ακτιβισμού του HIV. Μάλιστα. Είπες πριν από λίγο ένα έτσι στενάχωρο στατιστικό που ήταν αρκετά υψηλό ατόμων που ζουν με τον HIV, αλλά ή το έχουν πει ή δεν το έχουν πει σε κανένα στην οικογένειά τους, το έχουν πει σε ένα μόνο άτομο στην οικογένειά τους. Είχες μια διαφορετική εμπειρία από όσο θυμάμαι και θα ήθελα να μοιραστώ με όλα τα άτομα που είμαστε εδώ σήμερα ένα πολύ εμβληματικό βίντεο, το Unpositive. Την κυρία Ρούλα, τη μαμά σου. Γεια σας, είμαι η Ρούλα. Πριν μερικά χρόνια, ο γιος μου είπε ότι είναι οροθετικός. Στην αρχή δεν ήθελα να μιλήσω για το θέμα αυτό. Όμως, το κάνω για να φτάσει αυτό το μήνυμα σε κάθε οικογένεια. Δώστε την ευκαιρία στα παιδιά σας να σας εμπιστευτούν. Είναι εδώ, δεν είναι εδώ η μητέρα σου. Πού είναι η κυρία Ρούλα, μπορούμε να τη βρούμε? Να το εκεί. Καλησπέρα, κυρία Ρούλα. Είστε η μαμά μας, το ξέρετε, με αυτό το βίντεο, δηλαδή στη επίσημη μαμά εδώ. Μπορούμε να έχουμε ένα μικρόφωνο στην κυρία Ρούλα? Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλώ. Λειτουργεί. Ναι. Έχετε πει μια πολύ εμβληματική φράση. Αφήστε τα παιδιά σας να σας εμπιστευτούν. Ναι. Φτάσατε εύκολα σε αυτή την κατάκτηση ή Όχι. ήταν... Όχι ακριβώς. Ανησύχησα πολύ, τρόμαξα, αλλά ενημερώθηκα, διάβασα και εμπιστεύτηκα το γιο μου. Εμπιστευτήκατε το γιο σας και ένιωσε και εκείνος ότι μπορεί να σας εμπιστευτεί. Είστε πολύ συγκινημένοι. Για να σας το λέω και αυτό. Ναι, είστε πολύ συγκινημένοι. Δεν θέλω να σας στρεσάρω, αλλά θα σας δώσω μια πολύ μεγάλη χαρά. Μιας και είναι η μητέρα σου εδώ. Και στις μαμάδες αρέσουν πολύ τα πτυχία γενικά. Δεν λέω για εσάς, λέω γενικά. Είναι και η δικιά μου εδώ, ναι. Και τα βραβεία θα πω εγώ. Να πούμε λίγο και για το βραβείο από το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο. Το έχεις πει αυτό στη μητέρα σου ή θα το μάθει εδώ? Α, το έχεις πει. Σας το έχει πει η κυρία Ρούλα? Στη μαμά τα λέμε όλα. Γενικά δεν λέει πολλά. Ναι. Η αλήθεια είναι ότι φέτος το Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο δίνει κάθε χρόνο σε φυσικά πρόσωπα και οργανώσεις που προάγουν τις αξίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης ένα βραβείο και το επιλέγουν οι αντιπρόεδροι του Κοινοβουλίου και φέτος επελέγει το Ref Checkpoint που είναι η επέκταση του Athens και Θεσσαλονίκη Checkpoint που έχουμε φτιάξει για την προαγωγή της σεξουαλικής υγείας, την προαγωγή της εξέτασης, του ασφαλέστερου σεξ.
που αποφασίσαμε να ανοίξουμε ένα αντίστοιχο για τους πρόσφυγες και τους μετανάστες. Αλλά εδώ είναι ο Μωράν, ο οποίος είναι εκείνος ο οποίος αξίζει όλα τα συγχαρητήρια για αυτό το βραβείο. Το 2012 άνοιξε το Checkpoint στην Αθήνα. Το κέντρο που άλλαξε τα δεδομένα της σεξουαλικής υγείας στην Ελλάδα. Από τότε, το δικαίωμα σε δωρεάν και ανώνυμη εξέταση για τον HIV και τις υπατήτηδες έγινε δικαίωμα όλων. Σήμερα, με το Ref Checkpoint, ανοίγουμε τις υπηρεσίες μας σε πρόσφυγες, μετανάστες και ετούντες άσυλο. Γιατί αυτό σημαίνει δικαίωμα όλων των ανθρώπων. Όλων, χωρίς αλλά. Η πρόσβαση στην εύκολη εξέταση δεν είναι προνόμιο. Είναι δικαίωμα. Είμαστε όλοι πρόσφυγες. Όλοι είμαστε πρόσφυγες. Μωράν, συγχαρητήρια σε όλα σας πραγματικά για αυτό που έχετε καταφέρει. Θα μπορούσες να μας εξηγήσεις λίγο πιο αναλυτικά τι είναι το Ref Checkpoint? Λοιπόν, το Ref Checkpoint, το Ref, έρθει από Refugee, πρόσφυγες, και την ιδέα ουσιαστικά είναι ότι το Athens Checkpoint, όπως είπε ο Νίκος, είναι για να κάνουμε εξέταση δωρεάν και ανώνυμα για 4 σουμουνού και επίσης συμβουλευτική στη σεξουαλική υγεία. Απλά στην αρχή αυτό που είδαμε πριν 1 χρόνο περίπου είναι ότι υπάρχει 2 πράγματα που δεν μπορεί να δουλέψει εκεί. Το πρώτο είναι τη γλώσσα. Εννοώ, στο Athens Checkpoint, ουσιαστικά, αν δεν έρθεις εσύ με γερμηνέας, δηλαδή αν δεν το πληρώσεις εσύ ή έχεις κάποιος φίλος, τις υπηρεσίες μόνο είναι στα αγγλικά και στα ελληνικά. Οπότε υπήρχε πάρα πολλά άτομα που δεν ήρθε στο checkpoint, γιατί ήθελε, αλλά δεν μπορούσε να μιλήσει με το εξεταστή ή με το σύμβουλος. Το άλλο όμως είναι ότι στο Ref Checkpoint δεν είναι μόνο την εξέταση. Δηλαδή, την εξέταση είναι το πιο βασικό που κάνουμε. Αν κάποιος κάνουμε την εξέταση και είναι αρνητικό, θα το πούμε ότι μπορεί να έρθει, θα μιλήσουμε λίγο, θα το πούμε για τις υπηρεσίες και φεύγει. Το θέμα είναι όμως όταν κάποιος βγαίνει θετικό στην εξέταση, μιλάμε HIV, επατητήδα Β, Σ και σύφυλλη, μετά μήπως θέλει κάτι άλλο. Δηλαδή, δεν είναι μόνο τη θεραπεία, μπορεί να ζητήσει κοινωνική λειτουργία. Μπορεί να μην έχει σπίτι. Μπορεί να είναι χρήστης και πρόσφυγες. Μπορεί να είναι και σεξεργαζόμενος. Μπορεί να μην έχει χαρτιά, για παράδειγμα. Οπότε, με όλα αυτά, ξεκινήσαμε πριν 1 χρόνο το Ref Checkpoint με την ιδέα, 2 ιδέες. Το πρώτο είναι να συνεχίσουμε την κοινωνική λειτουργία μετά την εξέταση, γιατί δεν είναι μόνο αυτό. Και το δεύτερο είναι, αν δει να έχουμε, γιατί έχουμε την εικόνα πάντα, ότι οι πρόσφυγες και μετανάστες μόνο μπορούν να είναι γερμηνέας στις οργανώσεις. Είναι πάρα πολύ δύσκολο να δεις ένας ψυχολόγος ή ένας κοινωνικός λειτουργός που είναι πρόσφυγες τώρα. Οπότε την ιδέα μας είναι, αν δει να έχουμε στο δωμάτιο ένας εξεταστής που μπορεί να είναι Έλληνας, μιλά ελληνικά, ας πούμε, και το άτομο και το φελούμενο άτομο, και ένας γερμηνέας εκεί που μιλάει η γλώσσα, γιατί να μην κάνουμε την εκπαίδευση στο άτομο που μιλάει τη γλώσσα ή μητρική ή τα μιλάει πάρα πολύ καλά, γιατί δεν κάνουμε την εκπαίδευση σε αυτό το άτομο για να είναι στο δωμάτιο μόνο 2 άτομα χωρίς γερμηνέας και να υπάρχει λίγο πιο εμπιστοσύνη. Οπότε έτσι ξεκινήσαμε στο Ref Checkpoint. Δεν είμαστε Έλληνας, προφανώς μας βοηθάει ο Athens Checkpoint και τη θετική φωνή, αλλά στο Ref Checkpoint συγκεκριμένο δεν είμαστε Έλληνας, αλλά μιλάμε ελληνικά. Οπότε προφανώς όταν είμαστε με ένα φελούμενο άτομο δεν είναι η μητρική γλώσσα πάντα, αλλά μιλάμε 3-4 γλώσσες τα άτομα, οπότε υπάρχει λίγο εμπιστοσύνη εκεί, γιατί δεν είμαστε γιατροί, οπότε δεν κρίνουμε. Έρθουμε με μια πολιτική, ας πούμε, με harm reduction policy. 2, μιλάμε τη γλώσσα τους, οπότε αυτό σίγουρα υπάρχει, δηλαδή χαλάρωσε. Μήπως η πρώτη φορά δεν μας λέει τίποτα, αλλά πολλές φορές έρθει μια δεύτερη φορά και θα μας πει λίγο παραπάνω και έτσι δουλεύει. Και τις υπηρεσίες θα το κάνουμε σε 11 γλώσσες τώρα. Σε 11 γλώσσες. Ναι. Συγχαρητήρια. Και όλα αυτά μέσα σε 1 χρόνο. Ναι. Σε 1 χρόνο το έχουμε. Δηλαδή, ξεκινήσαμε την ιδέα όταν εγώ περίπου ξεκίνησα στη θετική φωνή Φεβρουάριο-Μάρτιο πριν 2 χρόνια. Ναι. Και το Δεκέμβριο συνεχίσαμε έτσι. Συγχαρητήρια. Και επειδή εξυπηρετείτε τόσο πολύ κόσμο, πώς έχει μαθευτεί? Λοιπόν, να σας πω την αλήθεια, στην αρχή ήταν πολύ δύσκολο. Γιατί είναι αλήθεια ότι τα άτομα που ξεκινήσαμε να δουλέψουμε στο Ref Checkpoint είχαμε κάποιες επαφές σε άλλες οργανώσεις.
Οπότε η πρώτη δουλειά ήταν, ας πούμε, να κάνουμε λίγο outreach, να πάμε στις οργάνωσεις που ξέρουμε, κοινωνική λειτουργή που ξέρουμε, δικηγόροι που ξέρουμε και το είπε στις οργάνωσεις. Έλα εδώ, έχουμε αυτές τις υπηρεσίες, ξέρουμε ότι πριν τους εστήλατε, για παράδειγμα, στο checkpoint, αλλά τώρα έχουμε το ref checkpoint, γιατί επίσης η τοποθεσία είναι σημαντική. Είμαστε στη Μιχαήλ Βόδα, είναι κοντά από Χαρνών. Το checkpoint είναι στη Μοναστεράκη. Όταν κάποιος δυστυχώς, λόγω το δέρμα ή λόγω τα χαρτιά, δεν θέλει να πάει Μοναστεράκη λόγω ότι υπάρχει αστυνομία, εμείς είμαστε σε ένας χώρος που ευτυχώς είναι λίγο πιο, δηλαδή μπορεί να νιώθει πιο ασφαλής, ας πούμε, που είναι λίγο ειρωνία αυτό. Ναι. Και βασικά αυτό που έγινε είναι, ξεκινήσαμε με ένα outreach που δούλευσε. Κάνουμε επίσης εκπαίδευση σε ξενώνες, για ανήλικα άτομα, σε σχέση με το HIV, AIDS, ποια είναι η διαφορά, πώς μεταδίδεται και όλα αυτά, ανήλικες πρόσφυγες εννοώ. Και σιγά σιγά αυτό που έγινε, που είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον, είναι ότι πήγε στόμα-στόμα. Δηλαδή, στην αρχή μπορούσαμε να έχουμε χωρίς πλάκα 2 άτομα την ημέρα. Το checkpoint έχει 50 άτομα την ημέρα. Εμείς είχαμε 2. Οπότε στην αρχή, εγώ αγχώθηκα λίγο. Δηλαδή, μήπως αυτό δεν δουλεύει καθόλου και θα το κλείσουμε και γεια σας. Απλά κάποια στιγμή είδαμε ότι όπως δεν βοηθάμε μόνο με την εξέταση, αλλά ήρθε για παράδειγμα, μπορώ να σκέψω, το πρώτο άτομο τρανς που ήρθε, έκανε την εξέταση, όλα αρνητικά, κομπλέ, είπε εγώ θέλω να κάνω άσυλο. Και εκεί δεν είπαμε, όχι, εμείς μόνο αν είσαι θετική, αν είσαι θετική θα βοηθήσουμε. Αν ζεις με HIV, υπατήτηδες θα βοηθήσουμε. Όχι. Είναι ένα άτομο με ευαλωτότητες. Είναι ένα άτομο που ξέρουμε ότι είναι δύσκολο να βρει άλλη οργάνωση που καταλαβαίνει την κατάσταση που είναι. Υπάρχουν προφανώς, δεν λέω τώρα ότι είμαστε οι μόνοι, αλλά ξέρουμε ότι δεν είναι δύσκολο για άτομο τρανς να πάει σε μια οργάνωση να λέει ότι θέλω βοήθεια με ένας δικηγόρος. Οπότε τώρα εσείς είστε με πάρα πολύ κόσμο. Ναι. Καταλαβαίνω πόσους εθελοντές έχετε πολλούς εθελοντές? Δεν έχουμε πολλές, να σου πω. Έχουμε θέλουμε, το street work. να περιμένουμε μια στιγμή. Εδώ. Έχουμε κόσμο εδώ πέρα. Θέλουμε, ψάχνουμε. Ψάχνουμε πάντα. Ψάχνουμε εθελοντές. Ψάχνουμε πάντα. Πώς μπορούμε να πω ότι τόσο το checkpoint όσο και το ref checkpoint έχουν στηριχθεί από ένα ίδρυμα από την Καλιφόρνια. Ναι. Το AIDS Healthcare Foundation. Και ενώ αυτό το οποίο κάναμε όλα μας τα χρόνια είναι να παρουσιάζουμε τα αποτελέσματα, να διαγνώσουμε το 1/3 όλων των νέων διαγνώσεων στην Ελλάδα, το 60-70% όλων των διαγνώσεων στη Θεσσαλονίκη και στη Βόρειο Ελλάδα, το 50-60% των γκέι στην Ελλάδα, και παρότι τα έχουμε παρουσιάσει αυτά, η πολιτεία ακόμα δεν έχει στηρίξει αυτού του είδους τις υπηρεσίες. Και όπως είπε και ο Μάριος, η Παγκόσμια Οργάνωση Υγείας δίνει αυτές τις κατευθύνσεις οδηγίες και το φετινό σλόγγαν του UNAIDS, των Ηνωμένων Εθνών, είναι αφήστε τις κοινότητες να ηγηθούν. Ακριβώς όπως μας είπε ο Μάριος, και αυτό είναι κάτι το οποίο το κάνει θετική φωνή, ότι έχουμε συνεργάτες, εργαζόμενους, οι οποίοι προέρχονται από όλες τις ομάδες τις ευάλωτες στον HIV, με το Red Umbrella που απευθύνεται στους εξεργαζόμενους, με τη δουλειά που κάνει ο Μάριος σε χρήση ψυχοδραστικών ουσιών και μέσα στη φυλακή, στους πρόσφυγες και στους γκέι. Νίκο, μιλάς πάντα με στατιστικά, με νούμερα και με σλόγγαν. Εμένα με τρελαίνει αυτό. Μου αρέσει πάρα πολύ. Μια πάρα πολύ μικρή παρέμβαση. Πολύ μικρή. Δεν κάνει δουλειά ο Μάριος. Κάνει δουλειά η θετική φωνή. Ο Μάριος είναι εργαζόμενος εκεί. Είναι συλλογική η εργασία μας. Δεν είμαστε ατομικότητες. Μίνα, υπάρχουν λοιπόν ιδιαιτερότητες στη φροντίδα ασθενών που είναι μετανάστες ή πρόσφυγες? Πολλές ιδιαιτερότητες. Αυτό καταλαβαίνω, ναι. Να πω μια ιστορία ενός άλλου μου ασθενούς. Παρεπέμφθηκε από το Ref Checkpoint ο Φαμπρίς. Ο Φαμπρίς είναι 24 ετών. Προέρχεται από την γαλλόφωνη Αφρική και εκδιώχθηκε στην ουσία από τη χώρα του, γιατί στη χώρα του η ομοφυλοφιλία είναι ποινικό αδίκημα. Όταν μάλιστα εξετάστηκε στη χώρα του για HIV και βρέθηκε θετικός, στην ουσία τον απαρνήθηκε και η οικογένειά του. Έτσι λοιπόν ένα παιδί 24 ετών βρίσκεται στη χώρα μας, στο κάμπ προσφύγων,
Και αφού περνούν 6 μήνες στο ΚΑΜΠ, βρίσκει το θάρρος, το κουράγιο να πει ότι είναι θετικός και θέλει να αναζητήσει φροντίδα. Έτσι λοιπόν έρχεται σε εμάς σε ένα πρωινό εξωτερικού ιατρείου. Συνοδευόταν από μια πολύ ευγενική και έτσι, επιδραστική μεταφράστρια στα γαλλικά. Του εξήγησα λοιπόν μέσω της μεταφράστριας ότι στη χώρα μας θα έχει τη φροντίδα που χρειάζεται, θα πάρει την αντιρετροϊκή του αγωγή σήμερα κιόλας. Του εξήγησα τα διαδικαστικά από εδώ και έπειτα και μάλιστα μου ζήτησε να μείνει μυστικό το γεγονός ότι είναι θετικό στον HIV και τα φάρμακά του να μην τα στέλνουμε στο ΚΑΜΠ, να διαφυλάξουμε την ανωνυμία. Του το υποσχεθήκαμε, πάλι μέσω της μεταφράστριας, και εκεί προς το τέλος της συνάντησής μας, με τα φτωχά μου γαλλικά, του είπα να μη φοβάται. Την ματιά του, νομίζω δεν θα την ξεχάσω ποτέ στη ζωή μου. 2 μάτια γεμάτα φόβο, μετά γέμισαν πραγματικά ευγνωμοσύνη και πολύ μεγάλη χαρά. Και στο μυαλό μου, επειδή βλέποντας ένα αγόρι 24 ετών και έχω κι εγώ παιδιά σε αυτή την ηλικία, αυτό που ήρθε έτσι σαν μήνυμα είναι αυτό που λέει το UNAIDS για το 2023. Η εξάλειψη του HIV δεν είναι μυστήριο. Είναι μια επιλογή. Και πρέπει να την κάνουμε όλοι μας την επιλογή. Πρέπει να παλέψουμε για αυτή την επιλογή. Και είμαστε πολλοί εδώ. Μ' αρέσει. Είναι αυτό που είπαμε νωρίτερα για το στίγμα. Δηλαδή, ένα χέρι βοήθειας. Δηλαδή, να είμαστε στο πλευρό του συνανθρώπου μας. Αυτό δηλαδή που είπες, Μίνα μου, πριν, μη φοβάσαι. Αυτό μου το είπε και ο πατέρας μου. Και στην πορεία και η μαμά μου, η οποία η μαμά μου στην αρχή είχε δυσκολευτεί να επεξεργαστεί την όλη κατάσταση. Μετά από μερικούς μήνες με αγκάλιασε, μου λέει μη φοβάσαι, λέει, μου το έχει πει και εμένα η μαμά μου αυτό. Βοηθάει το μη φοβάσαι και σε ένα τόσο νέο παιδί. Ναι. Έχουμε και εδώ ένα πολύ νέο παιδί που δεν έχει μιλήσει ακόμα και θα ανοίξουμε και το κεφάλαιο PrEP. Θα ανοίξουμε το κεφάλαιο PrEP. Να παίξει το βίντεο. Είμαι ο Ιάσονας και είμαι 20 χρονών. Σε άλλες χώρες, οι νέοι ζουν τον έρωτα όπως θέλουν, χωρίς φόβο. Γιατί εκεί έχουν πρόσβαση στην PrEP, την αγωγή πρόληψης που κάνει αδύνατη τη μετάδοση του HIV. Στην Ελλάδα όμως δεν είναι διαθέσιμη στα άτομα που θέλουν να τη λάβουν. Γιατί? Το δικαίωμα στην πρόληψη είναι δικαίωμα στην υγεία, τη ζωή και την απόλαυση. Έχεις fan club, συγγνώμη, έχεις fan club εδώ. Έχεις fan club εδώ, fan club εδώ. Να ακούσω πάλι λίγο. Για τον Ιάσονα. Πάμε, δώστε το λίγο για τον Ιάσονα. Ιάσονα, έχω ένα μαθητή, τον λέω Jason. Μπορώ να σε λέω και εσένα, Jason? Μπορείς να με λες όπως θέλεις. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Είσαι φοιτητής, έτσι δεν είναι? Είμαι φοιτητής, σπουδάζω πληροφορική στο Καποδιστριακό. Μάλιστα, μπράβο. Σου εύχομαι καλή σταδιοδρομία. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Jason μου, γιατί αποφάσισες να ξεκινήσεις την PrEP? Δεν έχω ξεκινήσει PrEP. Γιατί? Δεν έχω πρόσβαση σε αυτή. Η αλήθεια είναι ότι θα ήθελα πάρα πολύ να λάβω την αγωγή της PrEP. Γιατί... Αλλά να πούμε, Jason, βεβαίως, ότι όταν γύρισε το βίντεο, δεν είχε αποφασιστεί, δεν είχε κυκλοφορήσει η υπουργική απόφαση, η οποία βγήκε μόλις την προηγούμενη Δευτέρα. Τώρα, προχτές. Ναι. Την Παρασκευή. Την προηγούμενη. Για να μην, την Παρασκευή. Για να μην τους τη λέμε εδώ συστηματικά. Οπότε πλέον είσαι στο παραένα. Ακριβώς. Γιατί νομίζω από την Παρασκευή ήταν επίσημα διαθέσιμη η PrEP στην Ελλάδα. Περίμενα από την Παρασκευή, είναι διαθέσιμη επίσημα. Βγήκε η υπουργική απόφαση, η οποία πλέον περιγράφει από πού μπορεί να χορηγηθεί, ποιοι γιατροί μπορούν να τη συνταγογραφήσουν και έχει προβλέψει πλέον με σαφήνεια, θα τα δούμε τις επόμενες μέρες. Αλλά Ιάσονα, για πες μας εσύ τι περιμένεις από αυτήν. Θα με χαροποιήσει πάρα πολύ. Με χαροποιεί βασικά πάρα πολύ αυτό το γεγονός. Λαμβάνω ήδη μέτρα προστασίας. Στο μυαλό μου έχω ένα τρίπτυχο που χρησιμοποιώ. Έχω εμβολιαστεί για τον ιό των ανθρώπινων κονδυλωμάτων, χρησιμοποιώ προφυλακτικά και εξετάζομαι τακτικά.
Η αλήθεια όμως είναι πως αυτό το τρίπτυχο αφήνει μερικά κενά. Για παράδειγμα, αν συμβεί κάποιο ατύχημα και σπάσει ένα προφυλακτικό, θα μείνει εκτεθειμένος. Άμα συμβεί κάποια μη συνενετική επαφή, όπως για παράδειγμα stealthing, δηλαδή η πρακτική του να αφαιρεί κάποιο άτομο το προφυλακτικό κατά τη διάρκεια της σεξουαλικής πράξης, χωρίς τη γνώση ή και τη συνένεση του άλλου ατόμου, θα μείνει εκτεθειμένος, όπως μένουν εκτεθειμένα σε δυσανάλογο μεγάλο βαθμό τα σεξεργατά. Για αυτούς τους λόγους, με χαροποιεί πάρα πολύ το ότι αυτό μπορεί να αλλάξει. Ο λόγος που μέχρι τώρα δεν έχω πρόσβαση στην PrEP δεν είναι επειδή δεν υπάρχει στην Ελλάδα. Η αλήθεια είναι ότι υπάρχει πλαγίως αρκετά χρόνια. Και αυτό το λέω και ως εθελοντής θετικής φωνής, έχοντας βγει στον δρόμο και έχοντας μιλήσει με άτομα. Πολλά άτομα λαμβάνουν την PrEP παραγγέλνοντας τη από διαδικτυακά φαρμακεία του εξωτερικού, όπου εννοείται κανένα άτομο δεν μπορεί να εγγυηθεί πως αυτό που παραγγέλνεις είναι αυτό το οποίο τελικά λαμβάνεις στην πόρτα σου. Επειδή έχω και ένα αυτοάνωσο, το οποίο με αναγκάζει να βρίσκομαι σε νοσοκαταστολή για να το αντιμετωπίζω, έχω αποφασίσει να μην πάρω αυτό το ρίσκο. Οπότε, όταν λέω πως δεν έχω πρόσβαση στην PrEP, εννοώ ότι δεν έχω πρόσβαση στην PrEP με 3 τρόπους. Δεν έχω ασφαλή πρόσβαση στην PrEP, δεν έχω πρόσβαση σε κάποιο γιατρό να με ενημερώσει για τις τυχόν αλληλεπιδράσεις που μπορεί να έχει με τα φάρμακα με τα οποία ήδη λαμβάνω, και δεν έχω τα λεφτά να αγοράσω την αγωγή την PrEP μηνιαίως. Αυτά. Ναι, το θέμα είναι ότι τώρα πλέον αλλάζουν τα δεδομένα. Και αυτό μας χαροποιεί ιδιαίτερα. Ναι, και μάλιστα θα έλεγα, και εδώ αξίζουν και κάποια συγχαρητήρια, ότι στην Ελλάδα θα μπορεί να χορηγείται η PrEP και με ανώνυμη συνταγογράφηση, γιατί ξέρουμε ότι τα άτομα τα οποία χρειάζονται την PrEP μπορεί να είναι νεαρά σε ηλικία, μπορεί να φοβούνται ότι θα εμφανιζόταν στον ιατρικό τους φάκελο. Οπότε είναι κάτι το οποίο θα μπορέσει να βοηθήσει πάρα πολύ σε όλους εκείνους οι οποίοι χρειάζονται. Ανέφερες και τους εξεργαζόμενους, οπότε θεωρώ ότι... Είναι ένα ταμπού δηλαδή η PrEP. Και δυστυχώς κουβαλάει και στίγμα η PrEP. Αυτό είναι ένα ταμπού. Άρα... Επειδή συνδέεται με το σεξ, φαντάζομαι. Ακριβώς. Το έχουμε ρημάξει αυτό το σεξ το καημένο. Αυτή τη τιμωρητική που είπαμε άποψη γύρω από το σεξ. Εν τω μεταξύ τώρα, χάρη στην PrEP, διαφορετικά ζευγάρια θα μπορούν να κάνουν και παιδιά, αν δεν κάνω λάθος. Δηλαδή... σε αυτό ευτυχώς το Equals You το έχει τακτοποιήσει. Βέβαια, έτσι είναι. Και είναι ο συνδυασμός τέλος πάντων που μας δίνει ελπίδα για το μέλλον και προχωράμε τη ζωή μας. Λοιπόν, για τη συνέχεια, άλλη μια εμβληματική στιγμή και βίντεο εδώ στο Unpositive. Δεν θα πω εγώ, αλλά θα το δούμε. Θα το δούμε. Έχω ζήσει τη στιγμή να κάνω την εξέταση για HIV και να βγαίνω θετική. Έχω ζήσει τη στιγμή να κάνω την εξέταση για HIV και να βγαίνω αρνητικός. 40 χρόνια μετά το πρώτο κρούσμα στην Ελλάδα, τα άτομα σε θεραπεία δεν πεθαίνουν. Οι γυναίκες που είναι σε αγωγή μπορούν να γεννήσουν το παιδί τους με ασφάλεια. I'm positive σημαίνει αποδοχή, ζωή και αγάπη για τον άνθρωπο που ζει χωρίς... ή με HIV. Κατερίνα Ταρλή, η οποία είναι η πρώτη και μοναδική γυναίκα που ζει με τον HIV και έχει ανέβει σε αυτήν εδώ τη σκηνή και το έχει πει και έχει μιλήσει γι' αυτό δημόσια πριν από 2 χρόνια. Είναι η Κατερίνα Ταρλή που είναι και σήμερα μαζί μας. Είναι η καλεσμένη που είδατε να αγκαλιάζουμε πολύ. Κάποια στιγμή δεν το... Τέλος πάντων, την έχουμε αγκαλιάσει πάρα πολύ την Κατερίνα Ταρλή. Κατά πρώτον, για λίγο πλαίσιο, για λίγο context. Είναι ο πρώην σύζυγός σου, ήταν στο βίντεο. Ναι, ο πρώην σύζυγός μου και πατέρας των παιδιών μου. Και πατέρας των παιδιών σου. Είστε φίλοι δηλαδή, ακόμα. Φίλοι, φιλαράκια. Και συγγονείς. Φιλαράκια κανονικά. Και εσύ ελεύθερη, δηλαδή τώρα. Α, ναι, για πες μας, και αυτό είναι πολύ σημαντικό, δεν το λέμε αυτό. Πριν από 2 χρόνια, λοιπόν, ανέβηκες σε αυτή τη σκηνή και είπες δημόσια ότι είσαι μια γυναίκα που ζεις με τον HIV. Μέχρι εκείνη τη στιγμή, δεν μπορώ να θυμηθώ καλά, το ήξεραν τα παιδιά σου? Όχι, δεν το είχα πει σε κανέναν, μόνο ο γιατρός μου το ήξερε. Το έμαθαν δηλαδή από το positive και μετά? 35 χρόνια σιωπής. 35 χρόνια δεν το είχες μοιραστεί με τα ίδια σου τα παιδιά? Με κανέναν. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να μην το μοιράζεσαι καθόλου? Φόβος,
τροπή, στίγμα, λίγο απ' όλα, ένα συνοθήλευμα περίεργων ψυχολογικών αντιδράσεων. Από τη στιγμή που έγινε όμως αυτό, ήρθες εδώ, ανέβηκες, το είπες, βγήκες σε πλάτες λεωφορείων, στάσεις, σε βίντεο, σε YouTube, όλα. Τι άλλαξε στη ζωή σου? Πώς κύλησε αυτό μετά? Τι άλλαξε? Τόλμησα να το πω, γιατί πλέον θεώρησα ότι πρέπει να σταματήσω το φόβο. Ο φόβος είναι κακός συμβουλάτορας για πάρα πολλά πράγματα. Έγινα πιο θαραλέα, ίσως. Σας βοήθησε το I'm Positive να αντιμετωπίσετε αυτό το φόβο? Ναι, από τη στιγμή που είπα θα βγω και θα το πω, το είχα κάνει και πιο πριν. Δηλαδή, είχα μιλήσει, αλλά είχα μιλήσει ανώνυμα, με ψευδόνυμο, σε προηγούμενες επαιτειακές εκδηλώσεις που είχαν γίνει και για την Παγκόσμια ημέρα κατά του AIDS. Είχα γράψει και κάποια κείμενα, είχα απαγγείλει και κάποια κείμενα, αλλά ήμουνα πάντα στο σκοτάδι, στο με ψευδόνυμο και... Με ψευδόνυμο, ναι. Είχα ονοματιστεί Καλημάχη, γιατί θεωρούσα ότι είμαι πολύ καλή στις μάχες, έτσι, τη ζωή. Μάλιστα. Και πώς τώρα, λοιπόν, μετά, δηλαδή, έπεσαν τίτλοι τέλους εδώ, τα είπες εσύ πολύ ωραία, έφυγες. Πώς συνεχίστηκε η ταινία από εκεί και πέρα? Πώς άλλαξε η ζωή σου? Εξεπλάγην, για να είμαι ειλικρινής, γιατί δεν ήταν μόνο η στέγη εδώ. Άρχισαν και με ρωτάγανε και από εκπομπές, από αλλού, έτσι, και άρχισε και το έβλεπε κόσμος. Και άρχισαν να μου κάνουν κάποια τηλεφωνήματα με ερωτήσεις. Εσύ ήσουνα όντως τόσα χρόνια, πώς το έκρυβες μέσα σου, πώς άντεξες και είχες τέτοιο φορτίο χωρίς να το πεις σε κανέναν? Βέβαια ήταν δύσκολα, γιατί είχα αντιμετωπίσει στίγμα και πραγματικό στίγμα από τον κόσμο που είχα τολμήσει να το εκμυστηρευτώ. Είτε ήταν επαγγελματίες, υποτίθεται, ψυχολόγοι ναι, και έγινε ευρέως γνωστό στη γειτονιά, είτε ήταν σχέσεις που προσπαθούσα να τους ενημερώσω ότι ξέρεις, άμα κάνουμε κάτι μαζί, εγώ είμαι HIV θετική. Και λακίζαμε. Η απόρριψη δηλαδή ήταν το χειρότερο πράγμα που μπορεί να συμβεί σε άνθρωπο. Απόρριψη. Όλοι από τα μικράτα μας ζητάμε αποδοχή. Αποδοχή από τους γονείς, αποδοχή από τους συμμαθητές, αποδοχή από τους συναδέλφους στη δουλειά, αποδοχή. Και όμως υπάρχει αποδοχή, υπάρχει κόσμος που σας αγαπάει. Ναι, γιατί μετά από την εκδήλωση που είχε γίνει εδώ, χτύπαγαν τα τηλέφωνα και ένιωσα μια τεράστια αγκαλιά. Πολύ χαίρομαι γι' αυτό. Αγκαλιά, αγάπη. Και εμείς σας αγαπάμε πολύ. Μην λες, θα το πω τώρα πάλι. Τώρα, μετά από όλα όσα είπαμε απόψε, Γρηγόρη μου, έτσι μια ανακεφαλαίωση, τι θα μπορούσαμε να πούμε? Νομίζω ότι ο Φαμπρής το έθεσε σωστά. Ευγνωμοσύνη για τα μεγάλα μάτια του και μεγάλη χαρά. Νομίζω ότι μετά από όλα αυτά τα χρόνια, όλος αυτός ο γενναίος κόσμος, όλοι αυτοί οι συντετριμμένοι άνθρωποι, αισθάνονται ευγνωμοσύνη και μεγάλη χαρά. Όσο τα μάτια μας είναι ανοιχτά, όσο τα αυτιά μας είναι ανοιχτά, όσο τα στόματά μας είναι ανοιχτά, θα λέμε την αλήθεια μας και τη χαρά του σεξ και της ζωής. Και οι καρδιές μας ανοιχτές, βεβαίως. Ακούστηκε αρκετές φορές σήμερα και η λέξη αποδοχή. Μία λέξη την οποία πριν βγούμε στη σκηνή και τις προηγούμενες χρονιές την έχουμε συζητήσει αρκετά, αν έχει νόημα να τη χρησιμοποιούμε ή όχι, ή αν είναι μία λέξη μάλλον αχρίαστη, γιατί δεν χρειάζεται να μας αποδειχτεί κάποιος. Με λίγη ενσυναίσθηση αρκεί, να μπαίνει ο ένας στη θέση του άλλου. Πριν κλείσουμε, θα ήθελα να δώσω το λόγο, λέω τον τελευταίο λόγο στην επιστήμη. Έτσι ένα μικρό wrap-up. Είπαμε λοιπόν U equals U, μη ανιχνεύσιμο ίσον μη μεταδοτικό. Είπαμε για οροδιαφορετικά ζευγάρια που λόγω του U equals U μπορούν να ζήσουν τον έρωτά τους και γενικώς να βάλουμε λίγο σε αυτή τη και τον έρωτα να τον ζήσουμε και να τον χαρούμε. Είπαμε για την PrEP και είπαμε και, ή δεν είπαμε μάλλον και θα ήθελα λίγο να πούμε, και για το κομμάτι της μητρότητας και HIV.
Θα πω πάλι για μια ασθενή μου. Εγώ δεν μιλώ με ποσοστά, μιλώ με ανθρώπους. Έχω στατιστικά, τα στατιστικά τα έχουμε εδώ με τον Νίκο. Πολιτικές και ιστορίες. Ναι. Απ' όλα έχουμε. Έτσι. Λοιπόν, η Ελένη είναι μια ασθενής μου, θετική στον HIV. Μου ζήτησε πριν από λίγο καιρό να βρεθώ κοντά της στη γέννα του πρώτου της παιδιού. Δεν μπορούσα να αρνηθώ, ήταν ένα Σάββατο, βρέθηκα λοιπόν στο μεευτήριο. Έξω από την αίθουσα του τοκετού ήταν ο σύντροφός της, αρνητικός στον HIV, ο οποίος ήταν πραγματικά σε πολύ μεγάλη αγωνία. Στο κλάμα του μωρού ήταν πραγματικά μια γιορτή της ζωής. Στο κλάμα της Ελένης, που γεννούσε το πρώτο της παιδί και δεν το πίστευε ότι θα μπορέσει να γεννήσει ένα υγιέστατο μωρό, ήμουν κι εγώ πολύ συγκινημένη, γιατί εκτός από τη γιορτή της ζωής, αυτή τη μοναδική στιγμή της γέννας ενός μωρού, είχα τη χαρά να βιώσω πραγματικά μέσα μου την χαρά της επιστήμης. Ένα οροδιαφορετικό ζευγάρι, η γυναίκα θετική στον HIV, ο άντρας αρνητικός, συνδέονται με αγάπη και γεννούν ένα υγιέστατο μωρό. Τι πιο μεγάλη γιορτή από αυτό, τι μεγαλύτερο μήνυμα, πραγματικά η επιστήμη που υπηρετώ είναι το ανάπτυγμα, αν θέλετε, του πολιτισμού μας. Την κοινωνία όμως την αλλάζει η ανθρώπινη πράξη. Οπότε σας καλώ όλους να αλλάξουμε. Ελάτε. Όλα θα μπορούσαμε. 6 χρόνια I'm positive και όρθια χειροκροτάει με την παγέτα της η ψυχή του I'm positive Αφροδίτη Παναγιωτάκου. Ο Νίκος Αθανασόπουλος είναι ημιλιπόθυμος στο παρασκήνιο. Έλα λίγο μπροστά. Έλα λίγο. Όχι. Ο Αλέξιος Διακοσάβας δεν ξέρω που είναι. Λέω ονόματα τώρα που είναι η ψυχή του I'm positive σε αυτή την έκτη χρονιά. Ο Ντάνι, οι Δέσποινες, ο Γιώργος, είναι πάρα πολλοί άνθρωποι. Φυσικά όμως το κοινό μας, ένα θερμό χειροκρότημα για όλους εσάς. 6 χρόνια που μας έχετε στηρίξει. Θέλω να πω ότι κατά πρώτον είναι ένα πολύ μεγάλο χειροκρότημα αυτούς τους φετινούς μας προσκεκλημένους. Ελάτε να το κάνουμε όπως στο θέατρο, να το ζήσουμε έτσι, λίγο ωραία με χειροκρότημα έτσι. και εδώ. Ζήστε το εσείς. Και για τη φωτογραφία. Ναι, είναι για τη φωτογραφία αυτό. Να πούμε ότι είναι η τελευταία χρονιά του I'm Positive. Τουλάχιστον έπρεπε να το έχω πει από την αρχή για να... Σε αυτή τη μορφή. Σε αυτή τη μορφή. Θα ακολουθήσει σίγουρα κάτι άλλο. Θεωρώ, θα μιλήσω προσωπικά και λίγο συγκινημένη, πάρα πολύ σημαντική η δουλειά που γίνεται μέσα από το I'm Positive. Αν μπορούσαμε να κρατήσουμε για φέτος, έχουμε πει μία λέξη, την έχω πει εγώ 2-3 φορές, θα ήθελα να την κρατήσουμε, είναι η ενσυναίσθηση. Και μία προτροπή, αν μπορούσα να κάνω, είναι το διαδώστε, γιατί αισθάνομαι ότι σε αυτήν την αίθουσα κάπως συνεννοούμαστε. Το θέμα είναι τι γίνεται όταν ανοίγει η πόρτα και βγαίνουμε έξω. Οπότε εκεί έξω να πούμε αυτά που νιώθουμε και κατανοούμε μέσα σε αυτή την αίθουσα. Το διαδώστε το γνωστό. Και αυτά που θα γίνουν θα είναι ωραία, θα είναι τολμηρά, θα είναι σαν αυτό. Θα είναι και ακόμα καλύτερο. Τώρα, εγώ έλεγα. Το λέγαμε με την Κάθριν Πασκαμίους. Ναι, μήπως αγκαλιαστούμε λίγο όλα μαζί τώρα. Δηλαδή, με άλλα λόγια, αν κρατάει η Αφροδίτη σκηνή αυτή κόσμο πολύ. Θα κρατήσει. Δεν ανεβαίνετε όλοι εδώ πάνω να γίνουμε ένα ορδιαφορετικό μείγμα, να γίνει χαμός. Με προσοχή τις κάμερες, ελάτε όλοι. Ο Γιώργος Καπουτζίδης, ο παρουσιαστής, ο Φώτης Εργουλόπουλος που είναι εδώ. Ελάτε τώρα, μην τρέπεστε. Come on, με τα μπλουζάκια.